κακό μεγάλο συνέβη. Παρατηρώ τα φρύδια σου φρωμένα και τα χείλη σας κατεβασμένα και τα μάτια φουρλωτά. Τον της δευτεριώδης σήμερον. Μη το ραβδί σας, μη το μαγικό ραβδί, όπου ψαρεύει τις καρδιές στα χέρια σας, μη έσπασε. Μη τα μαλλιά σας που είναι ψευκωτά ολίγων, ο απρόσεκτες κουρές. Μη τα κουμπιά σας που στριπνά εστόλιζαν του πουκαμίσου των αμφίβολων λευκών. Έχετε χάσει, είναι ο θρήνος σας αυτός. Ραβδί δεν έχω χάσει. Αχ, ούτε κουμπιά, ούτε άλλο τι του βίου εγκαλόπισμα. Αλλά όλη τη ζωή μου έχασα. Και άλλο τη ζωή μου τη μαθέστερον. Το γραφικό σας μη χάσατε μισθό. Υπάρχουν κατά μήνα τριάκοντα. Έχασα άλλο κι άλλο. Σε τον ήλιο, ως της δανείζει φως, εις τα σημαία του και εις των μισθών αξίαν. Αλλά πώς αυτό. Δεν εννοώ. Δεν εννοείς! Απίτησα το 3, τι λέγω, 13 κατάρατον, τον κακοράπτη, που με την ψαλίδα του κόπτει στραβά τη σειρά στα φορέματα και με έκοψε τα φύλλα της καρδίας μου. Πώς. Το κουτρούλι. Ναι, με τον πατέρα σου, τε κρυφομίλου, περί αναβώνων. Ναι. Κι ο καλός μου φούσκωνε, καμάρωνε, τες δίπλες έσχεζε στη φουστανέλα του και σαν τον κούρκο την ουρά του κοίταζε. Κι εγώ τα χείλη δάγκανα και όρεξη να τον αρπάξω είχα το λαιμό. Πίστος χρυσάς ημέρας στον ερώτα μου, η τρικυμία πού αυτή να φανταστώ, πώς θα πνεύσει, ο τσικνιάς αυτός εδώ και θα μαράνει τα άνθη των ελπίδων μου. 3 μήνες είναι όπου μας εστέρισε της ραπτικής του χάριτος. Υπεραξία φαίνεται, φημίζονται τη Σύριο ωραία και Αθήνε μας, τα σκαλανάστα κάπως έχουν και αυτές, αφού πιστός μας ήρθε πάλι ο πτωχός. Βλέπεις τώρα, γυναικείος χαρακτήρ. Σας επιστρέφει πάλι ο πιστός ποιμήν, ο δυστυχής, να μην τον ανταμείψετε. Βεβαίως. Όταν έδειξε πως προτιμά τα κάλλη σας από όλων των Συριανών, να μην δειχθεί ευγνώμων η καρδία σας. Βεβαίως. Αν τον θέλει ο πατήρ Γαμβρών, να μην πιστείτε εις πατρός διαταγήν. Βεβαίως. Αχ, ανθό μου, το βεβαίως σου αυτό με σφάζει. Μα παρνείσαι, άσπλαχνη. Θα αφήσεις τώρα, λυπημένος, άθλιος, να πιω φαρμάκι ή το λαιμοδέτη μου, φυκτά να δέσω, να τεντώσω, να πνιγώ. Δεν βλέπεις, ως σιγάρον η καρδία μου πως καίει και πως πίπτει στάρτη, πως καπνώ ρομαντικών και μαύρο στεναχώπησα. Μην τόσο κλαις, Ελένα. Θα ρεις δι' όλους τους μανόλιδες της γης ότι τες ώρες τες γλυκές μας εις μονό. Ο κυρ Μανώλης ας πηγαίνει στο καλό. Θέλει γυναίκα, ας πάρει την ψαλίδα του. Ή, αν το θέλει ο πατήρ μου και καλά, με τις χαρές του, ας το πάρει μόνος του. Γλυκό εδόνι, με μαγεύει η γλώσσα σου. Λαλείς κι όλος έξω, γίνομαι φρενών. Θα δώσω μες στα χέρια τα παπούτσια του λοιπόν. Τι λέγεις, τον Μανώλη μας. Κι εμείς, ανθούσα, ευτυχία μου. Κι εμείς, έξω Μανώλη, στα ανάθεμα γαμπρέ. Πλην, επιστρέφει πάλι ο πιστός ποιμήν, ο δυστυχής, να μην τον ανταμείψουμε. Ανθούσα μου. Δεικνύει ότι προτιμά το κάλλι μου, φόρο των Συριανών, να μην δειχθεί ευγνώμων η καρδία μου. Ανθούσα μου. Τον θέλει ο πατήρ Γαμβρό, να μην δεστούμε εις πατρός διαταγή. Ανθούσα μου, συγχώρη παραλαλητά, ανοησίες, ομιλούς η ζούλια μου. Λησμόνησέ τα. Δεν τα είπα. Να, φτού, δεν είπα λέξη. Είναι πάλι καλή, η αγάπη μου η αυτό, και θα να είμαι σαν τον ίσιο σου Χριστός, σαν το σκυλί σου, για να φιλώ τα ίδια σου. Ας είναι. Αμνηστία. Σύμμαχοι λοιπόν. Μαζί θα πολεμώ με τον κοινό εχθρό. Τον κυρ Μανώλη, τον βελονοκεντητή, όπου θα ρει πως
με έχει στο πόδεμα, θα παίξω στην άκρη του δακτύλου μου, καθώς δεν παίζει με την δακτυλίτρα του. Και πώς θα κάνεις, εις τον μέγα κίνδυνο πώς θα σου πούμε, ήρθε να εφεύγουμε, θα μπορέσεις να νικήσεις του πατρός τη θέληση και εκείνου την επιλογή. Μη με ρημνάς, γυναίκα έχει πάντοτε, ο Σάκης θέλει, βέρει στην παρέτρα της. Βλέπω πατήρ σου πλησιάζει. Πήγαινε και εγώ φροντίσω. Η ζωή μου στήμα σου. Α, ο κουτρούλης λοιπόν ήρθε. Ράπτης, πέρα. Εγώ να πάρω ράπτη. Είναι πλούσιος. Πλην δεν είναι τούτο. Πώς, κύριο Μανώλη να έχω και εκείνος σταυροπόδης πάντοτε με το βελόνι και την πίστη. Και χορούς και περιπάτους και στερίνας τίποτα. Με συγχωρείτε, δούλησας υποκλινής, αλλά δεν είμαι για τα βουτάκια σας. Μας ήρθε, κόρη! Μας ήρθε! Ο γαμπρός μας ήρθε, μην αργείς! Τον δυστυχή. Και λιώνει από έρωτα! Το δαχτυλίδι έφερε! Ησυχασμό δεν έχει πριν το βάλεις στο δάκτυλο! Τον άφιον. Φοβούμαι, αν αργήσω με τα στέφανα, μη πάρει το ψαλίδι του και κόψει το λαιμό του. Βλέπεις αγαπά, που είναι τρέλα. Τον πτωχόν. Πώς τον πτωχόν, γυναίκα παίρνει που δεν έχει δεύτερη, γυναίκα της καρδιάς του παίρνει. Ευτυχισμένος είναι. Να μην βασκαθεί. Πατέρα μου, δεν είπες πως μ' αγαπά. Βεβαίως. Δυστυχής. Πώς δυστυχής. Δεν είπες να με πάρει ό,τι έρχεται. Ναι, χωρίς άλλο. Άθλιος. Πώς άθλιος. Και αν δεν με πάρει, είπες ή δεν είπες πως με το ψάρι λέγει και να σκοτωθεί. Ναι, τούτο λέγει. Τρισάθλιος. Πώς, τι λόγια είναι, άθλιος, τρισάθλιος, τα μυρολόγια αυτά σου τι δηλούν. Δηλούν πως ο Μανώλης, όπου ήρθε κόκκινος και ευτραφής, όπως ή με πάρει ή σφαγή, από τα δύο αυτά το δεύτερο να έχει να εκλέξει. Και δεν μπορώ το διατείναμα το ίσως. Επειδή δεν θα με πάρει, τούτο θα είναι. Πώς, δεν θα σε πάρει. Όχι εσύ. Α, όχι και τάχα ποιους λόγους ισχυρούς σοφούς έχετε τούτου εις τον ανεμόμυλον αυτόν που πάντα βάφετε, χτενίζετε, ζουγραίνετε και λάθος ονομάζετε εσείς οι γυναίκες κεφαλή, να μάθουμε δεν μπορούμε ποιος άνεμος φυσά. Ο κυρ Μανώλης, θες που δεν μας ήθελε, ήταν ωραίος, ήταν τέρας, άγγελος. Τώρα μας θέλει, στραβομουτσινιάζος. Χρήσιμος ράφτης, νοικοκύρης άνθρωπος. Τι έχει τάχα. Θέλουμε, ναι βέβαια, κανένα νέο, πολυφάδι τροφαντό. Αυτούς που φέρνουν γύρες με ζουγρά μαλλιά, με τρίπια τσέπη και με κούφιο κάφκαλο. Τις φαντασίες ρίψε αυτές τις άμπρες. Θα πάρεις, τούτο θέλω και απεφάσισα. Ή τον Μανώλη ή κανένα. Είπα. Πατέρα, δεν βαρέθεις. Ποιο σκότωμα να με τυλάξεις θέλεις από πάνω σου. Τι σε πειράζω, τι ήθελε η Πανδρία. Νέα, να χαρώ ελευθερία άφησμε, στα παπουλιά. Ως να έχουν ερητήνες, έχει ο Θεός. Αυτά που λέγεις, κόρη μου κυρανθώ, είπε τα αλλού. Είπε τα εις τον κλείδωνα. Βαριά σας είναι η ελευθερία σας. Από τις αλυσίδες είναι πιο βαριά. Την υπανδρία, κόρη μου, τη λαχταρείς. Και κρυφοκαταργέσαι πως έαψε ως τώρα με το άσπρο τριαντάφυλλο. Μην κρύβεσαι πίσω από το δάκτυλο. Είναι κόρη ελπιτής και φρόνιμη του Γερμανόλου. Είπε με καν τι έχεις και δεν θέλεις. Και πώς, πατέρα, το ξαναλέγεις. Με τα όλα σου λοιπόν, χαμηλό να κάνεις ράπτη καταδέχεσαι. Και να λερώσεις θέλεις την υπόλοιψη της γενιάς σου. Να ξεπέσεις ως εκεί.
βέβαια, το γένος μας δεν λέγω. Όμως οι καιροί τους βλέπεις. Είναι δύσκολο. Σήμερον με το φανάρινες περιφέρονται. Άντρας του και άντρες δεν ευρίσκονται. Αλήθεια. Ραπ. Κάτι περισσότερο μας ήξερε πλήν. Έχει κάνει αυτός γερά. Καλέ πατέρα, έχεις ανατροφή, ευγενείς τρόπους και ξομερίτους και την κιθάρα με και το χορό και όλες τις χάρες τις ευγενικές. Γιατί δεν αναράπτει. Τόσους μήνας πήγε να έχει δασκάλα και έμαθα τον πίνακα και ένα και το τρυπημένο καναβά. Δεν αναράπτει. Πόσοι λέξεις κάνουν αυτοί δεν αργαλείς τη φιλοτιμία σου. Να έχει τέτοιο γαμπρός. Πεθερός να είσαι ράπτου. Όλοι προσπαθούν εδώ της κοινωνίας να λάβουν την κλίμακα. Ως ξενοδόχος έχει σχέσεις. Τους τρανούς ποτίζεις όλους. Μαύρο φασουλιό τζουμί. Είσαι και εκείνο, πώς το λέγουν, εκλογές. Προρκωτό με είπες, σε διόρισα. Α, γαμπρός με τεράπτη. Θα σε λέγει ο υπουργός. Θα την ατηρεύει. Α, ράπτη έχετε γαμπρό. Ο άλλος και τα ξεκαρδίζετε. Μη ράπτη, μη πατέρα, μη ράπτη, μη. Αυτά τόντι, κόρη μου, σαν ορθά με φαίνονται. Μα έλα που λυπούμε το Μανώλη μου. Πλην να σε πω τι άλλο. Είμαι βέβαιος πως αν λύσεις και επιμείνεις και πολύ παρακαλέσεις και να αφήσει πιθανόν προς χάρη σου την τέχνη. Καλά λοιπόν. Την τέχνη αν αφήσει και σημαντικός αν γίνει, θα θυμηθείς, υπήκοη και ό,τι θέλεις τέλουσα. Με τις χαρές τον δέχομαι. Πλην μόνον τον. Τώρα δα, σαν καλή γοριομιλής και φρόνη. Ομίλησε. Αν το δέχεται, καλά. Αλλαίως, κάμε όπως θέλει. Έρχεται. Εκείνος είναι. Σύμφωνοι με λοιπόν. Έγινε ταξιός σου και άξιωσε μου, η ράτε δεν τον θέλει. Νάτος, έρχεται. Κοπιάστε μέσα. Είναι ο θάλαμος αυτών των ξένων, πλην ακόμη δεν είναι όρατον. Κοπιάστε μέσα, κύριε Μανώλη, φίλε μου. Εσύ είναι ξένη κόρη μου. Γνωρίζετε. Κυρία μου, η μνήμη των θελγήτρων σας, ως μυροφόρων, λυκαβιές πριμητού, ή ως το άσμα του δεινού της Αθηνάς, εις το νησί της Σύρης, μη κουλούθησε. Με γλώσσα η καρδιά μου, μην αστρίσει. Κυφλάστε εν ο πόθος, του να σας ειδώ, κι στο ατμήρους του πυρηφληγή πτερά, ρηχθείς. Το θύμα σας κομίζω άφρονο, των αισθημάτων, των διαβρισίων. Καλά στροφή. Κάπως υπερβολικά. Ποτέ δεν ήρθα να είδω τη σειρά σας. Τις άλλες αφοβούμαι. Και η ναυτίασης είναι ειδής. Να λέγουν όπως ήκουσα. Στα νησιά σας, την Ορθεοκάλισσα, με τον κυμάτων ο λευκός αφρόσφυλη. Πως τα ειδόνια, τις τα δέντρα σας εκεί. Όλο το χρόνο, τις μύστες κονιές. Και πως οι νέες, στα περιγιάλια αραδιασμένες, σαν σιρήνες τραγουδούν. Πώς να πιστέψω ότι στην μαγευτική είναι εκείνη η κατοικία. Ενθυμίζετε και τας Αθήνας, όπου είναι ιστορικές κουκουβάγες, ότι δεν σας έφεξαν τόσα τον ισομφιάλι. Είναι άγγελος τρομή. Δεν το ξέρω. Ευχαριστώ, Διός, μη πατευγενή. Πλην κατά γράμμα δεν τα παίρνω. Ελέξεις σας ως φούσκες. Είναι εκτός χρυσές και μέσα κούφες. Ούτε κολακεύομαι όσα με είπατε πως μ' αφορούν ή ότι πρέπει να πιστέψω τα μισά. Μισάλισες τρομή. Τι να αποκριθώ. Εγώ προτείνω τίποτα. Κυρία μου, αν μίστοτες πιστείτε στους λόγους μου, τότε λοιπόν, ναι, τότε μην πιστεύετε. Ούτε ο ήλιος πως γυρνά στον ουρανό, ούτε η γη πως μένει εξάλλευτη, ούτε το πώς πως παίγει. Όρκους θέλω. Μα τη βελώνω, μα την τέχνη που ασκώ. Είναι η ψυχή μου να εκπνεύσει έτοιμος εις έναν μέγαν όνειρο.
Σ' αγαπώ! Πώς σε τα λέγει του διαβόλου. Έφεσα το νου μου στραβή. Η ζημία Σίμων. Όσον διόρθους, κύριε, ότι τους πολλούς, για συγκρίτως πλέον από αυτούς, καυτούς. Όχι, και επίσης ερωτικέ, ως κάθε πραγματεία που επλήθυνε, εξέπεσαν, κι όλοι την έχουν πέρασει. Αν ήθελες να ψάξεις με το δάχτυλο, άστλα παιδιά, λίγη του στήθους μου, ή αν το στήθος είχε κάνει παράθυρο, να ανοίξει μέσα την καρδιά του να ειδήσει. Θέλω να την πιμένει και ψαλιδιστεί. Αν είχε, ίσως δεν μου το ανοίγεται. Όχι, που σε βρίσκουν λοιπόν δύσπιστον. Καιρός τρομίλη, φέρε εκείνο ξέβριστη. Αυτό θα είναι κάτι τορικότερο στον λόγο. Και εις τούτο δεν θα πιστείς. Αυτό δεν λέγω, πλην λυπούμε χρεωστό. Ωραίο είναι, το σμαράγδι καθαρό, όμως δεν θέλω να το στερηθείτε. Πώς τι είπες, Τροβίλη μου, να σκοτωθώ! Δεν κοντιλομάχαιρο. Τι σημαίνει στην ερώτηση σας. Εις τι σας σκοτεύετε με βασανίσετε. Προστάσετε. Απαιδέ, τι θέλετε. Έρωτα θέλεις. Έρος είμαι εσείς όμως. Ζυκούνια θέλεις. Στόφες και μεταξωτά. Εγώ να σε περάσω. Με το χέρι. Πατητή όλα. Και οπισθομελονιά. Ό,τι θέλεις κάνω. Και πάρε την ψυχή μου και το αίμα και τη ζωή μου πάρε. Όμως πάρε. Εις να ζεις. Λέει, θέλε. Ζήτη. Πρόστασε. Εγώ τι θέλω. Λέγει, ο πατήρ μου παρατηρεί. Πατέρα, πώς δεν ομιλείς. Τι θέλεις. Λέγε αδερφέ και σπίτι. Μη δυσκολεύεις. Λέγε. Τι επιθυμείς. Εγώ τι θέλω. Τι επιθυμώ εγώ. Εγώ δεν θέλω τίποτε. Πώς τίποτε. Και πώς, πατέρα, ξέχασες. Τι θέλει να πει. Δεν είπες ότι δεν με συγχωρείς ποτέ να πάρω ράπτη. Ράπτη. Πώς. Τι είναι αυτό, Ναι, κύριε Κουτρούλη, φίλε μου, η ραπτική δεν λέγω, έχει προτερήματα πολλά. Η κόρη μου πλην βλέπεις η ανατροφή. Με εννοείς. Διόλου να είσαι σένο. Κι εγώ διόλου δεν ξέρω τι να πω. Το όντι έχει ο πατήρ μου δίκαιο. Αναγνωρίζω πως ομίλησε ναυτά και βάση έχουν παρατηρήσει. Δεν έχει λόγο. Πρέπει σε κάθε επάγγελμα να είναι εφαρμοσμένη και η ανατροφή. Η ραπτική, ωραία τέχνη. Και τιμή πολύ να γίνω κύρα ράπτενα. Όμως, δεν λέει και ο πατήρ μου άδικα. Τόση κόπη, τόσο βλάκου έξοδα, τόσο φροντίδες, να μάθει κάτι τι. Θα πάθουν όλα στα χαμένα. Με συγχωρείτε, κύριέ μου. Καθένας πρέπει, λέγει ο πατέρας μου, το είναι του να ξέρει και να σέβεται. Κι εγώ δεν πρέπει, λέγει ο πατέρας μου, να πάρω ράπτη. Να χαρώ τη γλώσσα. Πολύ αυθαρρυκούλο, κύριε, έχετε. Εσύ μου μάστερε. Κλείνε στο στόμα σου. Λοιπόν, να αφήσουμε, έλα, τη ραπτική. Η παλιά μου να ανοιχθώ στην κόφη. Εσύ σου έσχε. Και η τέχνη μου. Να αγαπούσουν. Ας πάει στο καλό. Πήρα να ευχαριστείς. Τι να γίνει. Πρόσταξε. Ψωμάς να γίνω. Ή να γίνω κάποιος. Να γίνω ναύτης, βοσκός ή γεωργός. Σκαφτιάς, λουκτάρης, παπουτσής, χαλκοματάς ή καρβουνιάρης. Ή νεροκουβαλίτης ή υπαλληλοποδήματος σκουπιστής. Διάταξα και μεταμορφώθηκα. Ω, κύριέ μου, πώς όλο σας τρέφετε. Εις χαμηλά. Και εις λάσπην μόνο τρέφετε. Αφήστε τον ο λίγο να αναπτερωθεί. Θέλετε τα κάτι ευγενέστερα. Να γίνω σχεδοπάτης. Μην πέσετε. Υπεύθυνο συντάκτης. Αν της φυλακής ιδιαιτέρως αγαπάτε την τροσιά. Λοιπόν, την εκλογή μου οδηγήσατε. Είπατε με, τι να γίνω. Υπουργός. Υπουργός λέει. Υπουργός. Ναι, υπουργός. Τι τάχα. Δεν σας φαίνω μάξια να γίνει υπουργίνο. Ναι, πλην κόρη. Κυρία. Τι κόρη και κυρία σας. Πώς είστε ράптης. Τι με τούτο. Αρχινά, όποιος τα ανέβει από κάτω βέβαια. Κοιτάξτε γύρω και μετρείτε από αυτούς πολλοί αν είναι ουρανοκατέβατοι. Δεν έχει λόγο. Με φαίνεται γυναίκα, γίνεται υπουργός. Πλην κόρη μου. Κυρία. Φτάνει. Δεν έχει λόγο δεύτερο. Με φαίνεται γυναίκα, γίνεται
πετάς στη θάλασσα, Στροβίλη. Και που κολυμπάς σαν το μολύβι. Τώρα τι να κάνουμε. Τι συμβουλεύεις ο παταπραμένος. Και έρχεται τα παπούτσια και ανεβαίνουμε εις του ατμήρου στα φιλοφιλογιστέρα και εις τη Σύρο μπαίνουμε. Τι συμβουλεύεις της ευημερίας μου, ρε. Τι θέλεις. Να μην δεις αυτοκυρά. Να μαθηνθώ. Να φύγω θέλεις. Από αυτή την ευθέμη. Από το κατοικεί ο άγγελος. Ποτέ. Κι αν όλε ρομφέ πύρινε, εις πριζόλα με λιάνιζε. Ποτέ. Η πέμπτη. Είδες το ωραίο μάτια της. Τα μισοίδα. Βλέπει το δεξί φάρο την έγινα, την Σύρο το έχει. Στροβίλη, τι μάτια. Και το στόμα της. Το είδες. Όχι, λέει το ήκουσα καλά. Στροβίλη, τι στόμα. Και το χέρι της. Το χέρι και το πόδι και τη ράχη της δεν είναι άλλο. Από τα νύχια στην κορφή. Καλύτερα, ωραία, αξιόλογο. Και εσύ με αυτά τι θες? Θέλω, πως στιγμή και βήμα από κοντά της, δεν αναφορά. Στροβίλη, κάμε εσύ ο εφευρετικός σου. Κινήσου, τρέξε, πονηρεύσου, ζήτησε, κλείνει. Θα την πάρω από τον τρόπο. Σώσε με. Αφθάδης, όχι εφευρετικός εγώ, να βρω τρόπο. Δεν σε είπε μόνη της τον τρόπο του. Να γίνεις υπουργός. Μη γελάς. Είμαι τραγωδίας λυρικής. Θρηνώδης ήλιος. Τι να κάνω. Υπουργός να γίνεις. Σε το είπε. Να, τι με ρωτάς? Λοιπόν, αν πρέπει, αλλιώς αν δεν γίνεται, Στροβίλη, κάμε υπουργόν. Πώς, να σε κάνω υπουργός? Ναι, κάμε με Στροβίλη μου. Τι πράγμα είναι αδύνατο. Πλην υπουργόν να κάνω τώρα ακόμη δεν είναι. Δοκίμασέ το σήμερα, Στροβίλη μου. Μεγάλη μη ξέρεις, θα με κάνεις δούλευση. Εάν κατορθώσεις, θα με κάνεις υπουργόν. Καλέ αφέντη, υπουργόν, με τα σωστά το ξαναλέγεις. Νιώθεις τάχα τι ζητείς ή ξέρεις πόσες δυσκολίες. Κάθε μια καλή να μας καθίσει στο στομάχι μας. Χα! Στροβίλη μου, τη μαυρομάτα, τη μαριόλα την αγιά, την ενθυμίσαι. Τη σοφούλα, έλα δα. Χα! Την ενθυμίσαι και πονεί το δόντι σου, ρε! Σε την βρική σου. Από εμένα ξέφυγε. Βοήθησε. Να κερδίσεις εσύ μπορείς αυτόν τον άθλο της επιτυχίας σου. Πω πω, Θέντα, με ξεπαραλόγιασες. Κι αυτή, σοφούλα, για την αγάπη σου, τη ζουλαμά. Δώσ' μου αυτό και πρόβασε. Η ύπαρξή μου στο λαιμό σου κρέμει. Τέλεστε. Επήγε. Λοιπόν, αλλάξω την αθώα μου ζωή. Το ύπνο του γλυκού μου τώρα χαλιτών, το ψωμί μου, τις πίκρες δεύουτο, προς το ποτήρι νέκταρου υπουργικού, όπου ο φθόνος, η στρεβλή διαβολή και η υποψία με τα μάτια κείμενη, και οι φροντίδες, και οι συλλογισμοί, κυρνούν θολήν και ξύδια κατάβαυστα. Ασύνετα, αν ο αφρός είναι ξινός, το καταπάτι περιέχει ζάχαρη. Όπου φανώ. Τι θέλετε ξουχότατε, τι διατάτη κλαμπρότε. Να, πας στο διάολο! Θα γίνει ως προστάση. Δείχτη, μη τη χάιμον η αυτή. Αυτά στις 5.000 δίστε. Τα στέχω! Κι άλλες 5 φέρετε. Τις κόρες μου η πρίκα εκλαμπρότα. Είναι 20.000. Με τριτό φλουρί. Φλουρί! 1.020. Α, πειρασμέ! Ο πίσω! Ποτέ δεν θα αρνηθώ τα κάλλη της αυτούσας μου. Έχει υγεία. Δίκο μου ψαλίδι. Και δόλια μου πει. Συνομότου. Έχει υγεία. Γίνομαι υπουργός. Μούσα, που κάνεις άχματα. Εσύ που παίρνεις αγορές σου ευνεύσεις. Στον ατμό του καφέ που αχνίζει. Εις τα άσπρα σιρίτια του καπνού του ναργιλέ. Να! Προβάλλει υποψήφιος υπουργός. Μπρόσκει όλα οπλάνα. Χτύπα τη χαρούμενη κορδί σου. Χάρεξε σε φύλλα εφήμερα άρθρα αντιπυραμικά. Ψάλε τον ήρωα. Πολύ δοξασμένε, σαν άστρο σβησμένο διατρέχει στο θόλο της πολιτείας, αλλά ξαφνικά πάνω από τα άλαφου οι σόφιες κατακόρυφα φάνηκε σαν ήλιος λαμπρός και σκοτεινή ακόλουθα εσμένη το φως σου τα πλήθη, παρακαλούν για εξουσία και ψάλουν τη δόξα σου. Έβαλε στη θήκη τη βελόνα άβρελ και ο πύχης που κρέμεται αραχνιάζει.
Να εννοήσω ήθελα. Τι είναι αυτή? Τι λέεις? Είναι πύρο, Εγώ τους εθαρρούσα χαυτομίλιδες. Κάποτε τα δύο συμβιβάζουν. Αυτοί που βλέπεις είναι οι παντοδύναμοι. Αυτοί που κάνουν και ξεκάνουν υπουργούς. Αυτή η βοσκή εκκίνηση είναι της κοινής που γνώμη να ονομάζουν. Κύριε, κύριε, που κάνετε και ξεκάνετε τους υπουργούς, σας χαιρετώ. Σας διπλό, τριπλό και τέτραπλο προσκυνώ και οικετεύει. Σβήσατε το πάθος της καρδίας μου και δώτε μου τον πύλον τον τρικέρα και υπουργεία 2, 3, 4. Τα φώτα να μας ψάρουν και τα κάναντα. Εγώ τους λέγω γεια σου Γιάννη και αυτοί οι ρεβίτιας παίρνουν. Κάμε τέμι υπουργό και κύριε τούρου τούρου λούρου λούρου κοροφέξα. Εκείνοι είναι αυτές σου. Υποφέρεις. Μη πολλά παράγοντα. Όπως αν κάνουν πατριωτικά. Εξέτασε, εκκρίνε με τα προσεχής. Το που εμπειρείς κάλυψε νηπτικότερα, έκλεξε εκείνους και το μήλο τους. Το μήλο, ποιο λέγεις ρε, το της έρηδος. Της έρηδος ορθό, μα την αλήθεια. Θα κρίνω εγώ, να εκλέξω, εκλεπτεί με φαίνεστε όλοι. Όλοι μήλου άξιοι.